Και Βίκη Μιχαλονάκου επέστρεψε με μια εκπομπή τομή στο τηλεοπτικό κατεστημένο, έτοιμη να δώσει απαντήσεις σε βασανιστικά ερωτήματα που μας κάνουν να πεταγόμαστε με αγωνία τις νύχτες. Μήπως η εποχή μας, το ίδιο ερώτημα έθεσα εδώ στο τραπέζι, είναι πολύπλοκη, απαιτητική, ζούμε καιρούς αποκαλυπτικούς, ζούμε την εποχή του υδροχώου, βιώνουμε, αν θέλετε, ένα υπερσιονιστικό σχέδιο εκμετάλλευσης του παγκόσμιου χρήματος, βιώνουμε μια υπερδύναμη που βρίσκεται στην κατιούσα. Μόνο που δεν καταλάβαμε την ερώτηση. Μήπως να επαναλάβουμε? Μήπως τελικά η εποχή του υδροχώου, του νέου, αν θέλετε, του ανατρεπτικού, του επαναστατικού, που καταγράφεται από τη μια τάση αναβίωσης του δεκαθεϊσμού, αλλά και άλλων τάσεων και φιλοσοφικών ρευμάτων, μήπως τελικά τα πνευματικά εφόδια μας τελείωσαν? Μήπως η εποχή είναι πολύπλοκη? Μήπως είναι απαιτική? Μήπως ζούμε σε καιρούς αποκαλυπτικούς? Δυστυχώς, η τηλεόραση δεν προσφέρεται για βαρισίμαντες τοποθετήσεις. Ευτυχώς, η πρώην ερωτοδίκης, έχοντας αφήσει πίσω της την εξερεύνηση του έρωτα, επέστρεψε αποφασισμένη να εντρυφήσει σε σοβαρές φιλοσοφικές αναζητήσεις. Στην πρεμιέρα της μας αποκάλυψε όλα τα μυστικά του διαλογισμού. Απαραίτητα εργαλεία είναι μια κουδούνα και η άπτεστη γνώση Θιβετιανών. Σώπα, όπου να είναι θα χτυπήσουν οι κουδούνες. Ο καλός διαλογισμός ολοκληρώνεται με ποίηση. Και τώρα ένα ποίημα για να εμπεδώσουμε το μήνυμα και να κατευνάσουμε την υπερδιαγερμένη σκέψη. Αφού εμπεδώσαμε το μήνυμα, ας πάμε σε κάτι πιο πρακτικό. Πώς θα κάνουμε βαφτίσια γλιτώνοντας τα περιττά έξοδα? Όπως αποκάλυψε η κυρία Βίκη Μιχαλονάκου και η εκλεκτή καλεσμένη της, η τελετή μπορεί να γίνει απλά σε στενό οικογενειακό κύκλο. Διαλέγεις το όνομα, το παίρνεις, τελείωσες. Ονομάσε λοιπόν την κυρία Γαβρά Εκατερίνη, ανάδοχο του προγονικού ονόματος Ευρυνόμη, και εντέλεται τιμήσει και διαδώσει αυτό της επιγόνης. Να παραλάβει μαζί με τον Στάχη το όνομά της και γραμμένο. Ευχαριστούμε τον καλό Θεό της τηλεόρασης που μας την έστειλε πίσω. Ας χειροκροτήσουμε.